Δεν είμαστε μόνο για να έχω. Αρχή τέταρτη, σκέφτομαι και λίγο θετικά. Δεν σκέφτομαι όλη την ώρα θετικά, αλλά έχω κάνει πολύ μεγάλη πρόοδο. Αρχή πέμπτη, θυμάμαι πάντα να είμαι ευγνώμων για όσα κατάφερα, για όσα πέτυχα, για όσα μου έφερε η ζωή, για τη βοήθεια των άλλων. Αρχή έκτη, πιστεύω στο support system, ουδής μόνος του ούτε στον παράδεισο. Χωρίς την οικογένειά μου, τους φίλους, τους υφισταμένους, τους ανθρώπους που με έχουν στηρίξει, δεν θα βρισκόμουν εδώ σήμερα για να σας μιλάω. Και ούτε θα είχα μπορέσει να υπηρετώ το σκοπό της ζωής μου, που είναι να ζω δημιουργικά και ευτυχισμένα. Παράλληλα με τις αρχές μου, άκουγα με μεγάλη προσοχή και μια φωνή μέσα μου, ας πούμε, το ένστικτό μου, που με οδηγούσε πάντα σε κάτι καινούριο. Ξέρετε ότι παλιότερα περνούσες μια ζωή σε ένα επάγγελμα. Έμπαινες υδραυλικός, έβγαινες υδραυλικός, έμπαινες δικηγόρος, έβγαινες δικηγόρος. Τα τελευταία χρόνια δεν είσαι απλά σε μια θέση ή απλά. Δεν αλλάζεις απλά θέση. Δεν αλλάζεις απλά εταιρεία, αλλά πολλές φορές αλλάζεις και μία και δύο και τρεις φορές επάγγελμα.